Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξω με έναν φίλο μου που λέγεται Σταμάτης. Το Brawl Stars, όχι στην αληθινή ζωή, και θα τον ακούτε από το Fortnite. Πάμε με μάτς. Το βάλα πολύ δυνατά. Εντάξει, λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Θα αρχίσουμε εν τέλεια, να ξέρεις. Did someone hit me? Πού πάρε με τα dash. Άσε, επειδή εσύ παίζεις με παραπάνω με Μάξε, δεν ρημάζεις, άσε. Yes! Άσε, τώρα θα το κάνω και λίγο. You need more energy drink. Όχι. Πολύ καλά θα πάει αυτό. Όχι. Το πάμε με Piper. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, παιδιά, να με νικήσει ο Σάμος. Παιδιά, μπέστε του rest in pieces στον εαυτόν του, ελπίζω να είπατε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Come get it. Πάρε μια να έχεις, που δεν την πετύχα. Αου. Εγώ τελικά νομίζω ότι σε σένα θα πούνε. Hot sugar and spice. Μου την κούκαρες. Hot sugar and spice. Όχι. Πού πάρε. Πολύ δεν τον τσάρε. Τον τσάρε πάρα πολύ. Συγκεράσει. Λοιπόν, Μόρτις. Πολλά δεν θέλεις να μορτείς. Καλά, Μίκο. Περίμενε. Κάτσε, Telling you, έχεις I'm Μίκο. always the one sorting out the mess Okay. here. Τι έχεις. Chillare. Πάμε με στου. This is the end. Μετά θα σου πω με τσίκι να σε διαλύσω που τον έχω και prestige. Και τον του έχεις prestige. Εγώ δεν τον έχω. Άχα. Πάρε. This moment is sponsored by Cold Crunch cereal. Φίλε μου, γι' αυτό δεν έκανα prestige το στου, γιατί ξέρω να παίζω στο prestige. Όχι. Ένα. Τώρα ποιος νικήσει είναι. Ναι, το ξέρω. Εντάξει, εσύ έχεις και σούπερ, εντάξει. Ναι. Ονομάζουμε Τικ. This is the end. For you. Τυχερέ που έχεις. Ο Κωνσταντίν. Παιδιά, ελπίζω. Πες τα. Παιδιά, ελπίζω να είπατε rest in peace στον Τικ, γιατί του τώρα να την ακούν τα μούτρα του. Άσε ρε, είναι πολύ κοντά που σου φύγει. Οπα. Ένα χτύπημα ακόμα σε ωραία.
τρία φορές εκτιμήσω, άντε. Για πάρε τη σούπερ μου. Πρέπει να την έχεις υγεία σαν χάεις. Τσάμπα σούπερ έκανες, φαινάκι. Εντάξει, τέλεια, θα ψοφήσω. Άμα ψοφήσεις θα είναι τροφή γιατί τον έχεις και πρεστής, εγώ δεν το λέω. Εντάξει, δεν πειράζει τώρα, φούλαρα. Τυχερός, είσαι τυχερός. No. Καλά ψόφισες αντί. GG, αυτός που δεν έχει πρεστής στον Τικ σκότωσε τον Τικ. Σταμάτα να μιλάς. Όχι, γιατί να σταματήσω. Λοιπόν, Έχεις όρεξη για τικ. Όχι για τικ, για 11. όχι. Εντάξει. Με Bolt δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Με Mortis δεν θα έχει καθόλου τέτοιο. Δεν θα έχει ποτέ τελειώ μου. Όχι, θα έχει με το τρίτο δεύτερο. Κοιτάξτε παιδιά, γιατί το λέω. Πάμε με όποιον παίχτη θέλουμε ρε. No. Αχα. No. Τον ίδιο. Εσύ ποιον παίχτη βάζεις για να βάλω κι εγώ. Νόρι. Ρε μπρο, βάλε έναν πουχο. Άντε ρε φίλε, cheat. Cheat. Okay. You aimed well and managed to miss the mark. Let's get physical. Παιδιά, πείτε rest in peace σε μένα. Έγινε και αόρατο. Ό,τι να. Ρε. Timing. Όχι. Έχω Τυχερός σούπερ. που χτύπησες πρώτος. Something smells fishy here, and I love it. Όχι. Ρε. Όχι. Εντάξει. Έχει Από το σούπερ. δηλητήριο ψόφισες. Έλα. Ναι. Εντάξει, το κάνω. Bounce and bounce. Λοιπόν, τώρα ποιον παίχτη. Το θες εσύ. Εκτός από Mortis. Ρε. Λοιπόν. Melody. Παιδιά, βάζω το σταυρό μου και ό,τι γίνει ας γίνει. Δεν είμαι καθόλου καλός. Γιατί εγώ είμαι. So many songs to sing, so much joy to Εγώ είμαι τόσο αχρήστος με Melody που δεν ξέρω τα gadgets της ρε. Ούτε και εγώ ξέρω. Πλάκα κάνω, ξέρω αυτό που μου έχει βάλει το παιχνίδι. Που είναι να πάει πιο μακριά αυτό που βαράς. Φίλε. I don't dress to impress. Είμαι πολύ low. Εγώ. Όχι. Βλέπεις πως σου Για είπα, χαρούφι. είμαι άχρηστος. Και τώρα θα Γιατί με... εγώ είμαι καλύτερος νομίζεις. Και τώρα θα με κάνουν, κάνε σούπερ τώρα. Καθίστε παιδιά να το κρατήσω.
Μετά εντάξει, τώρα όμως... Άσε τώρα δικός σου είναι ο γύρος. Οκ. Δεν το είναι αυτό. Ποιον παίχτη. Ποιον παίχτη. Πάντως έναν που ξεκινά από B. Ένας που ξεκινάει Από B. B. Α, κατάλαβα. Για πες μου ποιον. B. Η B αφού είναι B ρε φίλε, πού δεν καταλαβούμε τη διαφορά. Ρε στην εγώ τώρα. What a fascinating biosphere! Η αλήθεια τώρα με νίκησανε. Αν σε νίκησανε Piper, θα νικήσω και με B τώρα που το σκέφτομαι. Let's see what's buzzing! Ναι, όντως, γιατί σχεδόν το ίδιο range έχουν. Δείχνει πιο μεγάλη Piper. Η zero damage που κάνεις, που λιγάκι μου κάνεις τόσο damage. Τα ξέρω. Ρε, έκανες μόνο most healing ρε. Λοιπόν, Ziggy. Magic with menace, darling. Το νομίζεις. Α, δεν έχεις. Λοιπόν, πάμε Νάνι ρε φίλε, έχει μέσα να παίξουμε Νάνι. Πού είναι ο Νάνι? Ρε, τώρα σε μια φάση, αυτοί που βλέπουν το βίντεο θα πιστεύουν ότι κάνουμε live ρε τόση ώρα που κάνουμε ρε. Εδώ 12 Θα λεπτά. πιστεύουν ότι κάνουμε live παρά βίντεο κανονικό. Όντως. 12 λεπτά είναι Απλά θα νομίζουν ότι ξεχάσεις να το βάλεις τέτοιο live παρά βίντεο. Έτσι θα νομίζουν. Δεν ξέρω που είναι ρε φίλε ο Be careful! τύφλος ήμουνα, 10 φορές τον πέρασα. Πάρτα ρε φίλε, θέλεις να τους φωνίατρο. Τώρα όλοι θα μικράζουν στο σχόλιο. Άμα το δει κάποιος στο βίντεο θα μικράζουν. Κυρία είπε εγώ στο chat σε μια φάση. How? This is it. Αου, αου. Gadget και τσάμπα σούπερ έκανα ρε. Άσε ένα. Τώρα σου κάνω surprise από εκεί κάτω που είσαι. One shot. Ρε τώρα πότε του έκανες το κοντπαδάκι ρε φίλε, τους όποτε φτιάξα λένε. Ρε δεν πάμε με γκάς. Τι θα φάω? Ελευθερή δεν πάμε με γκάς. Πάμε. Costly mistake. Come on, Spooky. Let's go. Εγώ έχω πολύ πιο καλύτερο skin από εσένα. Wait till I get spooky. Δεν είναι πιο ωραίο το skin μου?
Ναι, τι να κάνω. This could get dangerous. Ρε, εδώ τώρα εμένα θα μου κλείσει από το πουθερά η μπαταρία, ρε, μην νομίζεις, αφού δύο εσύ. Τότε βάλ' να φορτίζει, τι περιμένεις. Εντάξει, επειδή τρώει κιόλας. Άσε. Αλλά εντάξει, αν είναι έτσι, εντάξει. Εγώ άμα φάω που θα How φάω τώρα, δεν θα unfortunate. παίζω καν. Α, εγώ Λευτέρη σκέφτομαι να κάνεις και βίντεο Fortnite. Δύσκολο. Να σου πω γιατί. Γιατί? Θα είναι δύσκολο γιατί με ένα χέρι θα πρέπει να κρατάω τη κάμερα και δεύτερον με ένα χέρι θα παίζω το Nintendo. Δεν γίνεται. Άκου, έχω μία ιδέα.